τι κάνω στη μέση ενός δάσους στην Κροατία, πώς ταξιδεύω δωρεάν και πώς να το κάνεις κι εσύ. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του Small Talk. Μισό να βολευτώ. Σήμερα θα μιλήσουμε για ταξίδια πάλι, αλλά για πιο διαφορετικά ταξίδια. Θα ξεκινήσω λέγοντάς σας που βρίσκομαι και τι κάνω. Μετά θα σας εξηγήσω το γιατί και στο τέλος αυτού του βίντεο θα σας εξηγήσω το πώς να το κάνετε κι εσείς. Αυτό που κάνω εδώ και 2 μήνες περίπου, που δεν βρίσκομαι στην Ελλάδα, είναι να πάω σε διάφορα μέρη τα οποία ουσιαστικά δουλεύω εθελοντικά κάποιες ώρες τη μέρα και ως αντάλλαγμα έχω τη διαμονή και την διατροφή. Από Θεσσαλονίκη πήγα πρώτα Σόφια για να πετάξω για Νάπολη, έκατσα 2 εβδομάδες, μετά ήρθα στο Ζάγκρεμπ και τώρα θα ξαναγυρίσω Θεσσαλονίκη. Είναι οι τελευταίες μου μέρες εκτός Ελλάδας. Ας πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Αυτό που έκανα στην Νάπολη ήταν να κρατάω το μπαρ σε ένα hostel, πολύ ωραίο hostel, 4 ώρες τη μέρα, 6 φορές την εβδομάδα, από τις 8 μέχρι τις 12 το βράδυ, και ως αντάλλαγμα είχα διαμονή, πρωινό, και όταν είχαμε 3 φορές την εβδομάδα free pizza ή pasta night, έτρωγα επίσης. Από την άλλη, αυτό που κάνω εδώ πέρα στην Κροατία είναι μαγειρική. Βρίσκομαι σε μια φάρμα permaculture, την οποία τρέχει μια Ολλανδική οικογένεια, και ουσιαστικά μαθαίνω στο γιο τους να μαγειρεύει. Είναι ήδη επαγγελματίας μάγειρας, περίπου. Απλά τον βοηθάω να δει καινούργια πράγματα. Εδώ πέρα δουλεύω γύρω στις... δεν έχω σταθερό πρόγραμμα. Μπορεί να είναι 2 ώρες τη μέρα, 4 ώρες τη μέρα, 6 ώρες, ανάλογα με το πόσα πράγματα θέλω να του δείξω. Και ουσιαστικά μαγειρεύουμε μαζί και τρώμε αυτά που φτιάχνουμε. Εδώ πέρα στην Κροατία βρίσκουμε στη μέση του πουθενά, οπότε έχω τη διαμονή και το φαγητό. Όλα είναι included. Τώρα, αφού ελπίζω να σας έχω εξηγήσει αρκετά καλά το τι κάνω, πάμε να δούμε λίγο το πώς και το γιατί. Αρχικά να σας πω το γιατί. Υπήρχε το θέμα του στρατού και έχω κόψει την αναβολή για Μάιο. Και το αγκάθι μέσα σε αυτή την περίοδο ήταν η αποφοίτησή μου τον Απρίλιο. Είναι ακόμα. Τελειώνοντας τις εξετάσεις μου για να πάρω το πτυχίο τον Απρίλιο, υπήρχε ένα χρονικό περιθώριο 3 μηνών, μέσα στο οποίο είτε θα μπορούσα να βρω μια δουλειά στη Θεσσαλονίκη για 2 μήνες, είτε θα μπορούσα να ταξιδέψω, είτε θα μπορούσα να μην δουλέψω καθόλου. Πάμε λίγο στο γιατί. Γιατί να έρθει κάποιος να δουλέψει ουσιαστικά εδώ πέρα στην Κροατία, στη μέση του πουθενά, γιατί να πάει κάποιος στην Νάπολη να δουλέψει και να κάτσει τόσο πολύ καιρό, όταν μπορεί να βρει μια δουλειά στην πόλη του. Προφανώς η απάντηση είναι γιατί θέλω να δω κάτι διαφορετικό, θέλω να ταξιδέψω, θέλω να δω καινούργια πράγματα. Και το έχω καταφέρει αυτό πάρα πολύ καλά. Στην Νάπολη πήγα από Μπία, πήγα από Ζιτάνο, πήγα στη Ρώμη. Ενώ εδώ πέρα στην Κροατία είδα το Ζάγκρεμπ, είδα το Κάρλοβατς, είδαμε ένα βουνό εδώ πέρα με την οικογένεια, είδα πώς ζουν οι άνθρωποι στην Κροατία, γιατί έχουν πολύ διαφορετικό στυλ ζωής. Επέλεξα να ταξιδέψω και παράλληλα να δουλεύω τα βίντεο μου. Οπότε αυτό που σκέφτηκα είναι ότι μπορώ να πάω σε 2-3 προορισμούς, να δουλεύω λίγες ώρες τη μέρα, έστω εθελοντικά. Μην ξεχνάτε ότι έχω τη διαμονή και το φαγητό, οπότε αυτά θα ήταν ο μισθός μου, συσσαγωγικά. Και τις υπόλοιπες ώρες να κάνω βίντεο. Για να είμαι ειλικρινής, στην αρχή έψαχνα κάτι στην Ισπανία. Συγκεκριμένα σε Σεβίλη, στη Βαλένθια, γιατί είναι πολύ ζεστές πόλεις. Έψαχνα, θυμάμαι, ποια είναι η πιο ζεστή πόλη της Ευρώπης. Είδα Σεβίλη και λέω: τέλεια, είναι Μάρτιος, πάμε Σεβίλη. Δεν με δέχτηκε κανένα hostel στη Σεβίλη αρκετά νωρίς ώστε να μπορέσω να το προγραμματίσω. Οπότε επέλεξα να πάω στην Νάπολη. Και μετά η Κροατία προέκυψε γιατί ενώ έψαχνα hostel, βρήκα αυτή τη φάρμα και πραγματικά αυτό που κάνουν εδώ πέρα είναι για μένα. Κάνουν fermentations, μαγειρεύουν, έχουν τις κότες τους, δουλεύουν πάνω σε project με τη φύση, χτίζουν πράγματα. Είναι κομμένο και ραμμένο στα μέτρα μου. Οπότε να το, γι' αυτό επέλεξα να έρθω. Προχωράμε. Και πάμε τώρα στο κομμάτι που λογικά σας ενδιαφέρει το περισσότερο. Πάμε λίγο να δούμε πώς μπορείς να ταξιδέψεις σαν εμένα, να ταξιδέψεις για 1-2 μήνες και πρακτικά να τρως 30 ευρώ το μήνα. Ή στην Νάπολη λίγο παραπάνω. Ουσιαστικά υπάρχουν κάποιες πλατφόρμες που μπορείτε να λειτουργήσετε. Θα τις έχω γραμμένες εδώ πέρα ή εδώ πέρα, ένα από τα δύο. Εγώ χρησιμοποιώ το Worldpackers. Υπάρχει επίσης το Workaway και η Woof. Ουσιαστικά είναι πλατφόρμες μέσα από τις οποίες μπορείς να βρεις τέτοιες ευκαιρίες που ζητάνε εθελοντικά χέρια. Είτε είναι hostel, είτε είναι φάρμες. Δεν είναι μόνο για την Ευρώπη. Υπάρχουν για Νοτιοανατολική Ασία, Λατινική Αμερική, Αφρική, Ευρώπη, Αμερική. Τέλος πάντων, μπαίνεις σε αυτές τις πλατφόρμες και ουσιαστικά μπορείς να δεις ποιος είναι ο host σου, ποιο είναι το job description,
τι σου παρέχει, εμπειρίες από άλλους χρήστες και γενικά μπορείς να δεις τα πάντα. Μπορείς να έχεις μια πολύ καλή εικόνα. Κάνεις μια αίτηση, ο host παίρνει το μήνυμα, το επεξεργάζεται, βλέπει αν το κάνεις, έχετε μια πρώτη επαφή, αποφασίζετε από κοινού αν θα έρθεις ή όχι. Και μετά προχωράμε στο κομμάτι του ταξιδιού. Σε υποδέχονται, σου δείχνουν τι πρέπει να κάνεις ακριβώς. Το κάνεις, όλα καλά, περνάει η περίοδος, φεύγεις. Αφήνεις ένα review και τελείωσε. Τώρα, η κάθε μία από αυτές τις πλατφόρμες είναι διαφορετική. Στο Worldpackers, το οποίο χρησιμοποιώ εγώ, δεν πληρώνεσαι καθόλου. Υπάρχουν κάποιοι οποίοι ελάχιστοι σου δίνουν κάποιο κουπόνι για σούπερ μάρκετ ανά εβδομάδα. Δουλεύεις έως και 32 ώρες την εβδομάδα. Συνήθως στην Νότια Ευρώπη δουλεύεις περισσότερο από ότι στα άλλα μέρη του κόσμου. Τι πιο συνήθως να συμβεί. Πραγματικά το χρησιμοποιούν από hostel μέχρι φάρμες, οικογένειες που θέλουν κάποιον να προσέχει τα παιδιά τους. Ό,τι μπορείς να φανταστείς. Μετά υπάρχει η πλατφόρμα της Workaway, μέσα από την οποία πάλι είναι περίπου το ίδιο. Συνήθως όμως πληρώνεσαι 200, 300, 400 ευρώ το μήνα. Εξαρτάται από την περιοχή και τον φορέα στον οποίο πας. Δεν υποχρεώνται να σε πληρώσουν. Αν το γράφουν στη Workaway, πληρώνεσαι. Η Workaway δεν έχει τόσο πολύ hostel και είναι πιο πολύ πραγματική δουλειά. Αφορά digital marketing, το να χτίζεις πράγματα, να κουβαλάς πράγματα, τέτοια φάση κυρίως. Τέλος υπάρχει η WOOF, η οποία αφορά κυρίως φάρμες, μόνο φάρμες βασικά. Η συγκεκριμένη οικογένεια έχουν προφίλ και στη WOOF και στους Worldpackers και στη Workaway. Οπότε μπορείς να τους βρεις από παντού. Πιο πολύ σημασία έχει, θα έλεγα, να επιλέξεις κάτι που είναι κομμένο και ραμμένο στα μέτρα σου. Αν είσαι καλός στο να κάνεις πράγματα στη φύση, αν σου αρέσει η φύση, θα έρθεις σε ένα μέρος όπως είμαι εγώ τώρα. Αν είσαι πιο πολύ της πόλης, θα πας σε μια πόλη, σε ένα hostel. Αν είσαι κοινωνικός, θα πας σε ένα hostel. Πολλές φορές μπορείς να βάλεις το skill το οποίο θες να αναπτύξεις ή ξέρεις ήδη. Π.χ. αν είσαι καλός στη φωτογραφία, μπορεί να πας σε ένα project που έχεις να κάνεις με φωτογραφίες. Και γενικά, καλό είναι να κάνεις κάτι το οποίο είναι στα μέτρα σου. Σίγουρα θα δεις πράγματα διαφορετικά από αυτά που έχεις συνηθίσει. Μπορεί να υπάρχει ένα culture shock, μπορεί να συναντήσεις κόσμο με τους οποίους δεν θα τα πας πολύ καλά. Αυτή είναι η ζωή. Και αυτό είναι και λίγο πολύ το νόημα. Να αποκτήσεις καινούργιες εμπειρίες, να δεις κάτι διαφορετικό. Θεωρείται ταξίδι. Έτσι. Θεωρείται ταξίδι. Είναι ένας διαφορετικός τρόπος ταξιδιού, ο οποίος δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Δεν έχω γνωρίσει ποτέ κανέναν που να χρησιμοποιεί Worldpackers ή Workaway από Ελλάδα. Και ελπίζω με αυτό το βίντεο λίγο να σας έχω δώσει μια διαφορετική προοπτική. Πριν κλείσω αυτό το βίντεο, πάμε να σας δείξω λίγο στα γρήγορα το φορέα υποδοχής μου εδώ στην Κροατία. Λίγο το χώρο του κάμπινγκ, να δείτε λίγο το σπίτι και μετά θα σας κλείσω. Αν έχετε ερωτήσεις, αφήστε τις κάτω στα σχόλια. Απαντάω σε όλα τα σχόλια. Προφανώς δεν είναι και πολλά. Κάντε ένα subscribe, βοηθάει πάρα πολύ το κανάλι μου. Είναι ένα μικρό κανάλι και καταλαβαίνετε. Και αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε και ένα like. Πάμε για B-roll και θα σας χαιρετήσω με αυτό. Ciao.